Όπα. Γεια σου, Μάστορα. Φίλε, κατέβα, θα το πάρει το παιδί. Νικολάκη, τα μάξι είναι έτοιμο, φίλε, έλα. Πήγαινε. Βάλ τα μάξι στο άλλο μέσα, έλα. Όπα. Γεια σου, Μάστορα. Έλα λίγο, έλα. Νικολάκη, τα μάξι είναι έτοιμο, φίλε, έλα. Πήγαινε. Βάλ τα μάξι στο άλλο μέσα, έλα. Έλα. Σιγάρε! Έλα λίγο, έλα γόρι μου. Έλα σιγά παλικάράκι μου. Όπα, ρε Χριστό. Δηλαδή εντάξει, έλα μέσα. Όπα λίγο, όπα λίγο ρε. Το έχεις ανάψει αυτό το κινητό, σιγά. Να το βάλω εγώ τα μάξι μέσα. Όχι, άσο. Σιγά, είσαι εντάξει. Ναι ρε αγόρι μου, μην κάνουμε ζημιά στο αυτοκίνητο. Έλα μέσα, πάμε μέσα. Πάμε ρε. Όπα ρε, τι έχεις κάνει εδώ ρε. Κατέβα κάτω γάμ, κατέβα κάτω. Σήκω πάνω, έλα, άντε. Μάστορα, τι κάνεις ρε, το έσπασες εδώ πάνω το αμάξι. Το αμάξι το έγδαρες από εκεί, έτσι κάνεις ρε με τα μάξια. Συγγνώμη, το παιδί, θα το φτιάξω εγώ αδέρφια. Τώρα μαθαίνει το παιδί. Μου είχε φάει τη ζωή, Πέρα να χάρ. Δηλαδή και αρχίδια, κράτα εδώ ρε. Πού δεν κλείνει η πόρτα, να. Λάδια, φίλτρα, λάδια. Πάμε μία έξω να το δοκιμάσουμε. Άσο το κλείσω εγώ, φιλέ. Μπες μέσα, μπείτε μέσα. Έλα. Όπα. 200, άσο. Άκου να σου πω, θα πάω εδώ με το μαστοράκο μου μια βόλτα. Θα το κάνουμε ένα τσεκάρισμα, αγόρι μου. Ναι, εννοείται. Και θα σου επιστρέψουμε σε ένα τεταρτάκι. Εγώ να περιμένω εδώ. Περίμενε εδώ, ερχόμαστε, θα το φτιάξω εγώ. Σίγουρα. Απλά έτσι. πρέπει να του ρυθμίσω κάτι στο κάτω. Μην ανησυχείτε. Το έχεις πάρει το λάπτοπ, αγόρι μου. Το έχω πάρει όλα. Τα σπάσετε όλα γύρω-γύρω για να τα ξαναφτιάξετε την αρχή, έτσι. Ναι, ακριβώς. Οκ, εντάξει. Είσαι αγάτα, αγόρι μου. Πάμε πολύ καλά. Είδες τη δουλίτσα που έχουμε. Ναι, αλλά μου φώναζες. Επίτηδες ρε. Επίτηδες σου φώναζα ρε μα. Επίτηδες για να το παίξω αφεντικό ρε. Θα πάρω το 200. Αφεντικό το ακούω που Και πάει θα το- πολύ καλά. Πιο καλά από πριν. Εννοείται αυτό. 2 κατοσαρικάκια. Ναι. Πάμε τα τρώμε σουβλάκια, δεν έχουμε αλλάξει τίποτα. Κάναμε και τη βόλτα Να μην μας. το πούμε 2,5. 200, άσο, μην το ξεφτυλίσουμε. Γαζόνι, άκου! Τα ακούς! Μάστορα, το αμάξι δουλεύει καλά. Γαζόνι, άκου! Τα ακούς! Μάστορα, το αμάξι δουλεύει καλά. Γαζόνι, άκου! Τα ακούς! Μάστορα, το αμάξι δουλεύει καλά. Ράξο! Πάμε! Βάλε πρώτη, αφεντικό! Κάτι δεν πάρω ένα τηλέφωνο, φίλε, δεν τα αμάξι καταστράφει. Θα κλείσει.